Arsenal ΠΑΟΚ 1-0. Μετάδοση του Μέγκα από το Highbury. Επίσημα τα εισιτήρια είναι 37.982. Μπορεί να το δείτε στο βάθος στον πίνακα. 2.500 από αυτούς οπαδοί του ΠΑΟΚ. Βρίζας. Για να δούμε. Βρίζας, το σούτ του Βρίζα. Ο ΠΑΟΚ πετυχαίνει τον γκολ. 1-1, 3 λεπτά πριν τελειώσει το παιχνίδι. Ο Βρίζας πετυχαίνει το 1-1 και ο ΠΑΟΚ προκρίνεται στην επόμενη φάση. Δεν μπορεί να δεχθεί ο ΠΑΟΚ 2 γκολ πια στα 2 λεπτά που απομένουν. Ο Ζήσης Βρίζας κράτησε την μπάλα, στάθηκε όρθιος απέναντι από τον Σίμαν και πετυχαίνει το 1-1 στο 87ο λεπτό. Είναι απίστευτο. Βλέπετε εδώ ο Βρίζας απέναντι από τον Άνταμς και τον Μπόουλ, το σουτ και στα δίχτυα. Δεν ξέρω αν ο κόσμος έχει ήδη βγει στη Θεσσαλονίκη στους δρόμους, πάντως αυτό το γκολ του Βρίζα πετυχαίνει κάτι που πριν από ένα μήνα όταν έγινε η κλήρωση θα το θεωρούσε κάποιος απίστευτο. Ο ΠΑΟΚ πετάει έξω την Arsenal, τρίτο φαβορί για το φετινό κύπελλο UEFA σύμφωνα με τους bookmakers.